Στη Λέσβο θα μεταφερθούμε τώρα και την Αναστασία Σπυριδάκη που παρακολουθεί την 10η γιορτή Σίκου, όπου να φανταστούμε οι επισκέπτες Αναστασία έχουν και την ευκαιρία να δοκιμάσουν γευστικά εδέσματα με πρώτη ύλη το Σίκο. Ακριβώς. Λοιπόν, σε όλες τις παραλλαγές, καλησπέρα Όλγα κυρίες και κύριοι, εδώ στην πλατεία του Ιππίου, στη 10η γιορτή του Σίκου. Το Σίκο σε όλες τις παραλλαγές, γλυκά κυρίως, αλλά και αλμυρά και ουζομεζέδες με Σίκο παρακαλώ, αλλά και πάρα πολλά εδέσματα. Εδώ μια παρέα γυναικών, όπου θα συστήσω σε λίγο ένα σύλλογο γυναικών, παρασκεύασε πάρα πολλά γλυκά. Υπάρχει πάρα πολύς κόσμος, γέμισε το χωριό από κόσμο, αυτή τη 10η γιορτή του Σίκου. Να πούμε ότι γίνεται τα τελευταία 10 χρόνια. Εδώ η περιοχή ήταν μια περιοχή που καλλιεργούνταν πάνω από 36.000 σικές, όμως βία διακόπηκε τη δεκαετία του 70, όπου σταμάτησαν και οι εξαγωγές στο εξωτερικό, στις χώρες της Βαλκανικής κυρίως, όπου γινόταν από εδώ, έφευγαν τα σίκα. Αλλά τώρα τα τελευταία χρόνια και νέοι αγρότες έχουν στραφεί ξανά στην καλλιέργεια. Είναι η δεύτερη παραγωγική πηγή μετά την ελιά εδώ στην περιοχή. Στοιχεία. Να πούμε φετινή, λοιπόν ότι πίσω μας τώρα τα κορίτσια... Ναι. Ήθελα να σε ρωτήσω αν έχουμε στοιχεία από τη φετινή παραγωγή, αν πήγε καλά η ιστορία. Φετινή παραγωγή... Ναι, δεν πήγε δυστυχώς καλά η φετινή παραγωγή λόγω της ανομβρίας. Η κλιματική αλλαγή τα επηρεάζει όλα, Όλγα. Όμως να πούμε ότι από τα 250 κιλά που σίκα που βγάζει κάθε σικιά, τώρα λέει γύρω στα 75 με 80 κιλά. Η παραγωγή έχει πέσει τρεις φορές κάτω από ό,τι μας είπαν. Είναι ένα δρόμενο εδώ με τα κορίτσια του χωριού που κρατάνε τα σίκα με τα καλαθάκια στα χέρια και με την παραδοσιακή μουσική. Με πάρα πολλές εκδηλώσεις εδώ, γιατί όχι μόνο με τα ιδέσματα, αλλά μίλησαν για τη σημασία του Σίκου, στη διατροφική αξία του Σίκου, για το Σίκο στην αρχαιότητα, για το πώς ήταν στην περιοχή εδώ, με πάρα πολλές πληροφορίες και θα ακολουθήσει βεβαίως, όπως καταλαβαίνετε, ένα μεγάλο γλέντι με τον κόσμο εδώ να περιμένει εδώ. Μάλιστα, για να Αναστασία. Ξεκινήσει το γλέντι σε λίγη ώρα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ.